Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα unboxing και σήμερα από ό,τι βλέπετε έχουμε και παρέα. Είναι μια μανούλα η οποία έχει πάρει το συγκεκριμένο προϊόν γιατί το χρειάζεται για το μπιμπι. Είμαστε εδώ... Εντάξει, άλλο αυτό. Αυτή ήταν η δικαιολογία. Είμαστε εδώ στα ξένα, στα Αλοδαπά ή στην Ολλανδία και σήμερα θα ανοίξουμε αυτό εδώ πέρα το μικρό κουτί που βλέπετε. Το έχουμε ήδη ξεκινήσει. Νατάσα, πες μας λίγο τι περιέχει μέσα αυτό το κουτί. Ένα μίξερ blender χειρός. Θα το δείτε. Αγοράστηκε με την αιτιολογία. Ένα λίγο πιο ισχυρό από αυτό που έχουμε, γιατί η αλήθεια είναι ότι κάποια στιγμή τα μαχαίρια στουμπώνουν, παλιώνουν. Οπότε θέλουν και αυτά μια αλφα αντικατάσταση. Έχει ήρθε η ώρα να κάνουμε την αντικατάσταση. Το μηχάνημα είναι από την εταιρεία Kenwood. Ναι, δεν χρειάζεται να σκεφτείς πολύ. Πας στη Kenwood. Το αγοράζεις. Και ασφάλεια. Λοιπόν. Νατάσα, δείξτε το μας για να βάλω αυτά στην άκρη. Να, το αυτό είναι. Kenwood. Easy Chop Chopper, Kenwood. Το έχετε δει στην τηλεόραση, δεν θα κάνω διαφήμιση στο πρόγραμμα, αλλά το χρησιμοποιεί διάσημος Masterchef στην ελληνική τηλεόραση. Α, ναι, αυτή ήταν η αιτία για την οποία αγοράστηκε. Από εκεί το πάντα είδαμε τέλος πάντων. Πάντα ήθελα να αλλάξω ένα, γιατί το παλιό ήταν αρκετών ετών, οπότε χρειαζόταν την αντικατάσταση, όπως είπαμε πριν. Και επειδή το είδαμε live να το χρησιμοποιεί και μου άρεσε πάρα πολύ, το έψαξα και το πήρα. Έχει πολλά μαχαίρια, δεν έχει ένα. Και αυτό του δίνει ένα πλεονέκτημα, τουλάχιστον σε σχέση με το προηγούμενο που είχα. Οπότε είναι αρκετά πιο δυνατό. Λοιπόν, αυτή είναι η κεφαλή, η γνωστή κεφαλή, την οποία θα βγάλω από το χάρτινο περιτύλιγμα. Αυτό είναι η βάση, επίσης, τα ανοίγουμε όλα παράλληλα. Και τα πετάμε κάτω. Αυτό να μην φύγει. Θα συνοδέψουμε μετά. Ωραία. Ωραία. Εδώ δεν έχει κάτι άλλο. Αυτό ήταν το κουτί. Εδώ έχουμε το manual. Σε διάφορες γλώσσες. Μία μαρίζ. Okay. Πάντα χρήσιμη μαρίζ για να σκουπίζεις. Όντως, δεν το είχα σκεφτεί που αυτό. Που έχουν κολλήσει στο πάτωμα. Ωραία. Ναι, και είναι καλό που σου δίνουν μια δική τους μαρίζ, γιατί η μαρίζ που βρίσκει στο εμπόριο για τη χρήση της ζαχαροπλαστική είναι μεγαλύτερη. Αυτό είναι σιλικόνη. Σκληρό πλαστικό, ναι. Αλλά είναι σε μέγεθος τέτοιο που ταιριάζει με τις διαστάσεις του blender. Οπότε είναι fit for purpose. Τα δύο blender. Νατάσα... Ως γνωστόν δεν τα χρησιμοποιεί κανείς. Η Νατάσα επίσης, she has pressed 9 for English, οπότε μιλάει την αγγλική όχι. Σχεδόν απτέστος. Μιλάμε την ελληνική με κάποια λάθη, τα οποία μας θα συγχωρείτε. Λοιπόν, αυτό μπαίνει στην άκρη. Αυτό επίσης, μια μικρή λεπτομέρεια, επειδή τα είδα εδώ, είναι 500 W. Έχει δύο ταχύτητες και επίσης έχει και ice crusher, οπότε μπορούμε να σπάσουμε και πάγο για να το κάνουμε θερματισμένο. Ναι. Advanced Quad Blade. Quad Blade είναι το ότι απλά εδώ έχει 4 λεπίδες, 2 και 2. Και τι άλλο λέει, and mayonnaise attachment. Την τιμή τη λες, σε τι τιμή την πήραμε. Πόσο το πήρες, δεν ξέρω. 49 ευρώ. Αυτό στην Ελλάδα μπορεί να κάνει, όχι μπορεί, σίγουρα θα έχει άλλη τιμή, μπορεί να είναι λίγο παραπάνω, λίγο παρακάτω, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Νομίζω αυτό εδώ πέρα επίσης, η βάση στην οποία μπαίνουν όλα τα προϊόντα, εδώ από κάτω, έχει σιλικόνη ή τέλος πάντων έχει ένα πλαστικό. Αυτό βγαίνει, αν σας το δείξω. Δεν θα το βγάλω. Ωστόσο, είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Βγαίνει και αναπλένεται. Ναι. Αλλά είναι πάρα πολύ χρήσιμο γιατί αν το βάλετε πάνω στον πάγκο, δεν γλιστράει. Κάτι που είναι πάρα πολύ μεγάλο θέμα όταν βάζεις αυτό από πάνω και το πατάς. Ναι. Γιατί μπορεί να το σμπρώχνουμε κατά λάθος, άρα δεν γλιστράει. Ναι, λόγω της τροφικής κίνησης, όσο να πει. Θέλει μια αλφα αντίσταση, αλλιώς θα φύγει. Με τις λεπίδες πάντα χρειάζεται. Και εγώ έχει αλίμονο αν ένα μηχάνημα που φέρει μαχαίρια φεύγει. Ναι, αυτό δεν θες να φύγει. Έλα, βάλτε το πώς θες. Ναι. Οι λεπίδες εννοείται ότι επειδή είναι καινούργιες, θέλει πολύ μεγάλη προσοχή γιατί κόβουν σαν τρελές. Αυτό μπαίνει από πάνω. Ναι. Εδώ. Είναι βιδωτό. Αυτό δεν ξέρω τι είναι, μήπως είναι για αποθήκη. Μήπως είναι για τη μαγιονέζα. Θα το ψάξω στο manual τι είναι, αυτό αλλά αυτό μπαίνει από πάνω. Είναι τύπου βιδωτό γιατί έχει εδώ πέρα τις 4 τελίτσες, άρα μπαίνουν ακριβώς όπως τα περισσότερα πλέον. Αυτό κάνει ένα έτσι και βίδωσε. Αυτό που θα πω και πραγματικά μου το πούλησε ουσιαστικά το αντικείμενο και το αγόρασα, είναι ότι το προηγούμενο blender που είχα, αν αυτή ήταν... αν αυτό ήταν το δοχείο και έβαζες μέσα αυτά που θες να κόψεις, το από πάνω του το μηχανηματάκι ερχόταν και κλείδωνε με ένα βάθος, οπότε ουσιαστικά έκανε από το ωφέλιμο
χώρο που μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Αυτό από την άλλη έχει κονικό σχήμα με αποτέλεσμα να σου αφήνει όλο αυτό το χώρο να τον γεμίσεις, κερδίζοντας σε ποσότητα. Δηλαδή δεν έχετε περιορισμό, όσο το βλέπεις το γεμίζεις, βάζεις και αυτό από πάνω και είσαι μια χαρά. Μπαίνει και αυτό. Και οι ταχύτητες είναι με το πόσο θα πιέσεις αυτό. 1, 2. Ναι. Έχει 2 διαφορετικές βάσεις. 1 και 2. Αυτό σύμφωνα με τις οδηγίες μπαίνει από μέσα. Αν το δεις, εδώ. Μπαίνει κάτω από το καπάκι. Άρα. Μόνιμα. Θεωρητικά... Μήπως είναι και τη μαγιονέζα, όντως. Αυτό θεωρητικά μπαίνει έτσι. Κάπως. Για κάποιες χρήσεις. Ναι. Δεν το είχε χρησιμοποιήσει ο σεφ στο. Όχι. Χωρίς αυτό το είχε. Θα ψάξω να δω για ποιες συγκεκριμένες χρήσεις είναι. Σίγουρα δεν είναι για όλες. Ναι. A few moments later, emboldened by our conversation. Εμείς στο ενδιάμεσο ψάξαμε και βρήκαμε ακριβώς τι κάνει το συγκεκριμένο. Είναι όπως ακριβώς το είπαμε. Αυτό εδώ είναι για τη μαγιονέζα. Ωστόσο, για να το βάλετε σωστά, θα δείτε πως όταν πάτε να το τοποθετήσετε, αυτό εδώ, γιατί αν το δείτε, εδώ από κάτω έχει μία μικρή προεξοχή. Αυτό εδώ λοιπόν, όταν πάμε να το τοποθετήσουμε, έρχεται να βγει το ένα μαχαίρι. Έρχεται και χτυπάει, δείτε το εδώ, έρχεται και χτυπάει εδώ. Οπότε, βγάζουμε το πάνω το μαχαίρι, τοποθετούμε... Τους τρίβεις για να βγει το πάνω το μαχαίρι. Αυτό εδώ, τοποθετούμε αυτό εδώ, οπότε έρχεται και μπαίνει έτσι. Άρα λοιπόν, μετά από πάνω το μετά... Καπάκι. Έτσι, και ερχόμαστε λοιπόν και κάνουμε μαγιονέζα. Αυτό είναι για μαγιονέζα και θέλει μία λεπίδα. Επίσης, ναι, μία σημαντική λεπτομέρεια. Και προσθέτεις εδώ σιγά σιγά το λάδι για τη μαγιονέζα. Γιατί έχει και 2 τρύπες, τώρα δεν ξέρω αν θα τις πιάσει. Αλλά εδώ, σε αυτό εδώ πέρα, ναι, το σημείο και από εδώ, έχει 2 τρύπες. Οπότε, θεωρητικά τα βάζεις εδώ από πάνω και πέφτουν προς τα μέσα. Αυτό εδώ επίσης, μία πολύ σημαντική λεπτομέρεια. Έχει χωρητικότητα στα 500 ml και... Το οποίο για ένα σπίτι οικογένειας είναι υπεραρκετό. Α. Και για ένα και για προετοιμασία φαγητού μωρού είναι πολύ επαρκές σαν χωρητικότητα. Δηλαδή τα άλλα τα μπλεντεράκια που έχω μέσα που είναι από μάρκες ειδικά για μωρό, που είναι ένα κόμπι από steamer και blender, ατμομάγειρας και blender. Αυτό πρέπει να σας το δείξω, παιδιά. Ναι, αυτό εγώ πρέπει έπαθα να κάνουμε ένα άλλο είδα. Βίντεο, ναι, κάποια στιγμή. Απλά δεν γνωρίζω αν κυκλοφορεί στην Ελλάδα η συγκεκριμένη μάρκα. Εντάξει, άμα υπάρχει στην Amazon όμως στην Ευρώπη, μπορούμε να το βρούμε από την, ναι, Ευρώπη. Υπάρχει, υπάρχει. Ωραία. Τέλος πάντων, αυτό που θέλω να πω είναι ότι και εκείνος ο κάδος έχει μέχρι 600 ml, το οποίο είναι υπεραρκετό και βγάζει παραπάνω από ένα γεύμα για τα μωρά. Σχεδόν 3 γεύματα τους κάνει, οπότε είναι μια χαρά. Αυτά λοιπόν. Και αυτό θα σας ικανοποιήσει, δηλαδή, αν το χρειάζεστε. Και φαίνεται και πολύ καλή πολλές κατασκευή. Πολλές μανούλες, να πούμε ότι χρησιμοποιούν χύτρες, μικρές χύτρες ταχύτητας για την παρασκευή των... Petit. Ναι. Υπάρχουν τέτοια πράγματα. Ναι, την έχω μέσα και αυτή θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα άλλο βίντεο, ένα τρίτο βίντεο για τη μικρή χύτρα. Οπότε δεν έχουν εκείνο το μηχάνημα με τον ατμομάγειρα και τον blender σε ένα. Χρησιμοποιούν τη μικρή χύτρα ταχύτητος και μετά πολτοποιούν τα μαγειρεμένα φαγητά σε ένα χωριστό blender που θα μπορούσε κάλλιστα να είναι αυτό, γιατί αυτό θα κάνω και εγώ. Okay. Οπότε είναι μια χαρά και για αυτή τη χρήση. Αυτό λοιπόν ήταν το προϊόν. Συγκεκριμένα, πέραν του ότι το μοντέλο είναι το Easy Chop Chopper, αν θέλετε ακριβώς και το μοντέλο είναι το CHP61. Είμαι ο Greek GR της καρδιάς σας. Εγώ είμαι η Νατάσα. Είναι η Νατάσα. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε. Μην παραλείψετε να πατήσετε το κουμπί με το κουδουνάκι για να μπορείτε να παίρνετε ειδοποιήσεις για κάθε καινούργιο αντικείμενο που ανεβαίνει και βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε καλά, να προσέχετε, καλά ταξίδια όπως έχουμε κάνει και εμείς. Σας χαιρετούμε. Γεια σας.